είμαι εγώ που στο τηλέφωνο σου έβαλα τραγούδια. Αχ, Κούλα. Αχ, Γιάννη. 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 Αχ, Κούλα. Τους πετύχαμε. 69 Studio speaking. Τι έγινε ρε? Έπιασε αμερικανική βάση. Τι πράγμα? Μου μίλαγε αμερικάνικα. Σπίκι μου έλεγε. Ας την πλάκα ρε. Να και τηλέφωνο ο Θεός, να του τηλεφωνήσω. Το τηλέφωνο μη κλείνεις και μονάχο μη μ' αφήνεις, θα με τρελάνεις. Το τηλέφωνο μη κλείνεις και μονάχο μη μ' αφήνεις, θα με πεθάνεις. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε? Studio speaking. Αρβανίτικα ξέρεις. Ποιος είσαι ρε, τι θες? Άλλαξε συχνότητα γιατί θα έρθουμε εκεί φιλάρα να πούμε και να στα κάνουμε γυαλιά καρδιά. Understand? Άντε πνίξου ρε, άντε πνίξου. Πάνω κράτα με. Τι έγινε ρε? Μου είπε άντε πνίξου. Τι σου είπε? Άντε πνίξου. Με είπε και ρε. Σε είπε ρε? Ναι ρε. Δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Καθόλου και κράτα με ρε πάλι. Μη μ' αφήσεις. Σε κρατάω. Έτσι που έρχεται να πούμε στο τηλέφωνο να περάσω έτσι από το σήμα και να πάω και να του χώσω. Μια σφαλιάρα να φύγει. Ναι ρε. Όχι ρε, αυτό είναι το τσοχλάνι. Έλα λοιπόν. Τι έγινε ρε, τι μου είπες ο Σταμάτης? Στην Καστέλα μας καβαλάνε? Τι μας καβαλάνε ρε, τώρα μας είπαν να πάμε να πνιγούμε. Μόνο αυτό εμένα με είπε και ρε. Θα μπω μέσα. Κράτα με ρε εσύ πάνω. Είπα να πάμε να πνιγούμε. Ναι, με είπε και ρε, κράτα με ρε πάνω. Θα τους σκοτώσω. Έχω Αχ, Κούλα. Αχ, Κούλα. Τρελοκάψουρος είμαι. Κούλα μ' ακούς? Πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Μα πως κάνεις έτσι? Σαν να μην έχεις ξαναδεί γυμνή γυναίκα. Μπράβο Κούλα μου. Στις πλάζ πως κυκλοφορούν, έτσι δεν κυκλοφορούν? Έτσι κυκλοφορούνε Κούλα μου, αλλά στην πλάζ φυσάει αεράκι. Είναι πάτης ενώ εδώ καψώνω. Κούλα μου με την κουλάρα σου. Κούλα μου μην κουνιάσαι Κούλα μου. Κούλα μου μην κουνιάσαι, υδρώνω, παθαίνω Κούλα. Κουλάρα μου, τι είναι αυτό που είπα? Κούλα μου σου είναι εντάξει? Όχι, εδώ με κόβει λίγο. Σε κόβει? Ναι. Πού ματιά μου σε κόβει? Εδώ, για βάλει το χέρι σου. Εγώ να βάλω το χέρι μου τι? Ναι, για βάλει το χέρι σου. Θα με κόψει άμα το βάλω εκεί το χέρι. Βάλε εδώ το χέρι σου να δεις.